και όλους εσάς τα μέλη του ΚΑΠΗ και θέλω να πω, έχετε δίκιο. Θέλουν νωρίς και φεύγουν. Εντάξει, εμένα μου είπαν οι περισσότεροι δεν μπορώ να είμαι μέχρι τις 6 εδώ. Το συμμερίζομαι και το ασπάζομαι. Δεν το συζητάω. Επειδή όμως και τα κανάλια είχαν δουλειές και τα αργά δεν πειράζει. Όσοι είμαστε, εμείς ναι. Εγώ θέλω να σας ευχηθώ καλή χρονιά, να έχετε υγεία. Εσείς που είστε απόψε εδώ πραγματικά είστε καθημερινά στο χώρο του ΚΑΠΗ και τιμάτε το χώρο και τον θέλετε. Όμως πρέπει να στηρίξετε κι εσείς για να μπορέσουμε κι εμείς να δώσουμε δύναμη στο Δήμο να συνεχίσουμε τα ΚΑΠΗ. Δεν είναι τόσο εύκολο όσο νομίζετε. Εγώ θα ήθελα να πω, με τον καθιερωμένο αγιασμό του ΚΑΠΗ Πύργου, ανοίγει τις πύλες του για τη νέα χειμερινή περίοδο. Σήμερα το απόγευμα, 1η Σεπτεμβρίου 2016. Να σας ευχηθώ καλό μήνα και καλή χειμερινή περίοδο στο ΚΑΠΗ. Και αν εσείς θελήσετε, θα έχουμε πάρα πολλές δραστηριότητες, όπως θα συνεχίσω. Ο φιλόξενος χώρος στο ΚΑΠΗ θα είναι ανοιχτός για τα μέλη του. Μια νέα χρονιά ξεκινά, μια χρονιά κατά την οποία με τα μέσα που διαθέτουμε θα προσπαθήσουμε για το καλύτερο δυνατόν αποτέλεσμα για τη διασκέδαση και τη ψυχολογία των μελών μας. Είναι πραγματικά μοναδικό το αίσθημα να βλέπω στα μάτια σας, γιατί μερικοί άνθρωποι θέλουν τον χώρο και τον αγαπούν, να βλέπω την αγάπη και τη χαρά που παίρνετε, κάνοντας στο ΚΑΠΗ δραστηριότητες και προγράμματα. Γιατί κάποια στιγμή δεν ανησυχείτε, θα ανοίξουν τα προγράμματα. Και ήδη με την 1η Οκτωβρίου που είναι η γιορτή της τρίτης ηλικίας, ήδη έχω από τώρα σχέδιο να σας κάνω και ένα υπέροχο. Γι' αυτό πρέπει να έχετε υπομονή και να είστε εδώ. Βέβαια δεν θέλω να είστε τις ώρες που δεν μπορείτε, το συμμερίζουμε αυτό. Και ακόμα είναι καλοκαίρι. Σιγά σιγά θα αλλάξει ο καιρός, θα τον φέρετε τον χώρο, θα έχουμε και το τζάκι μας. Είναι πραγματικά μοναδικό το αίσθημα που βλέπω στα μάτια σας ότι πραγματικά χαίρεστε όταν κάνουμε κάτι, δηλαδή προγράμματα, διοργανώνουμε δρομές και όλα αυτά. Χρέος μας λοιπόν είναι να σας ευγνωμονούμε και να σας τιμούμε. Και ακαταπώνητα να εργαζόμαστε για την αναβάθμιση της ποιότητας της ζωής σας. Θα πρέπει να μην λησμονήσουμε σε καμία περίπτωση ότι οι ηλικιωμένοι αποτελούν και αυτοί ενεργά μέλη, ενεργά κομμάτια στην κοινωνία μας. Έχετε θέσει σταθεμένα για να είμαστε εμείς εδώ, έχετε προσφέρει στην κοινωνία, έχετε προσφέρει στον πόλεμο, έχετε κάνει πάρα πολλά. Εμείς θέλουμε να σας δίνουμε ζωή και σας έχουμε ανάγκη. Μας είστε απαραίτητοι και σας χρειαζόμαστε. Μεταφέρω τις ευχές του Δημάρχου μας, κ. Παυλή Νατσί, ο οποίος λόγω ανηλυμένων υποχρεώσεων δεν είναι σήμερα εδώ. Έχετε καλή περίοδο χειμερινή, να έχετε υγεία και θα προσπαθήσουμε, δεν εθελοτυφλούμε, θα προσπαθήσουμε για το καλύτερο. Εγώ έχω να σας πω αυτά, θέλω να κάνετε λίγο υπομονή, γιατί από ό,τι ξέρετε είναι δύσκολα τα χρόνια, δεν είναι όπως παλιά, γιατί όλες εσείς, οι περισσότεροι μπορώ να πω, είστε από τα πρώτα χρόνια που ιδρύσαμε τα ΚΑΠΗ και ήμουν εγώ σαν αντιδήμαρχος, εγώ που έκανα το κόσμο τα προγράμματα, όχι βέβαια από μόνη μου, δεν είναι δεύτερο δήμαρχος, με την παράταξη του κ. Κατσίμα στη Δημοτική Αρχή τότε, κάναμε θέατρα και όλοι είχατε λάβει μέρους, σας είχαμε κάνει ηθοποιούς, σας είχαμε κάνει τα πάντα. Κάνετε υπομονή, έτσι θα ξεκινήσουμε και τώρα και θα έχουμε